Thank you so much. Now the floor goes to Mr. Dimitris Drozis. You have the floor for 7 minutes. Thank you, Mr. President. Καλημέρα σε όλες και όλους. Λέγομαι Δρόσης Δημήτρης, είμαι προϊστάμενος της διαχειριστικής αρχής της μεγαλύτερης περιφέρειας της Ελλάδας, μία εκ των 13 περιφερειών της χώρας. Στα επόμενα 7 λεπτά θα προσπαθήσω να σας απαντήσω στα ερωτήματα που έχουν τεθεί αναφορικά με την πρόοδο υλοποίηση του προγράμματος, τι πηγαίνει καλά, τι δεν πηγαίνει τόσο καλά και τι προκλήσεις έχουμε να αντιμετωπίσουμε στην επόμενη περίοδο. Εδώ είναι μια γρήγορη καρτέλα με τα βασικά στοιχεία του έργου. Όπως γνωρίζετε, τα προγράμματα εγκρίθηκαν το 2022, τα προγράμματα της πολιτικής συνοχής, το δικό μας τον Αύγουστο 2022. Έχουν γίνει επιτροπές παρακολούθησης μία κάθε χρόνο. Οι πρώτες προσκλήσεις εκδόθηκαν αρχές του 2023 και στο πρώτο τετράμινο έγιναν και οι πρώτες αποφάσεις ένταξης εγκρίσης των έργων. Και όπως αναφέρθηκε πριν, μετά τις επόμενες 2 επιτροπές παρακολούθησης, μία ανά έτος, ακολούθησε και η υποβολή του Mid-Term Review, όπως ίσχυε για όλες τις διαχειριστικές αρχές. Μια γρήγορη εικόνα τι σημαίνει πρόγραμμα Αττική Αθήνα-Ελλάδα. 1,6 δισεκατομμύρια ευρώ συνολικός προϋπολογισμός, 2 αναφορές, είναι 2 τα ταμεία, ΕΤΠΑ και ΕΚΤ που χρηματοδοτούν το πρόγραμμά μας και το ποσοστό κοινοτικής συνδρομής είναι 50%, το υπόλοιπο 50% καλύπτεται από εθνικούς πόρους. Αυτή τη στιγμή έχουμε περισσότερο από 1 δις προσκλήσεις που έχουν βγει στον αέρα, 67,5%. Τα έργα που έχουν επιλεγεί ανέρχονται στο 52% σε 844 εκατομμύρια ευρώ. Οι υπογεγραμμένες συμβάσεις στα εκτελούμενα έργα σε 43% ή περίπου 700 εκατομμύρια ευρώ, ενώ οι δαπάνες που έχουν δηλωθεί αγγίζουν τα 285 εκατομμύρια ευρώ με ένα ρυθμό απορρόφησης 17,5%. Έχουν εκδοθεί μέχρι σήμερα 167 προσκλήσεις, 118 αφορούν το ΕΤΠΑ, 49 αφορούν το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο ESF+. Έχουν επιλεγεί 416 έργα, εκ των οποίων 195 αφορούν το ΕΤΠΑ και 221 το ΕΚΤ, ενώ έχουν υπογραφεί 849 συμβάσεις, 537 για το ΕΤΠΑ και 312 για το ΕΚΤ. Πάμε στο κεφάλαιο προκλήσεις και ευκαιρίες. Τι πήγε καλά, τι θεωρούμε ότι πήγε καλά? Όπως ακούσαμε, όπως είδατε μάλλον στις προηγούμενες διαφάνειες, ο ρυθμός απορρόφησης είναι αρκετά υψηλός, 17,5%. Να πω εδώ ότι ο μέσος ρυθμός απορρόφησης των 13 περιφερειακών προγραμμάτων της Ελλάδας αυτή τη στιγμή είναι στο 16,5%, ενώ αν κάνουμε μία αντιστοίχηση με την ίδια χρονική περίοδο στο 14-20, τότε ο ρυθμός απορρόφησης ήταν στο 9,3%. Ολοκληρωμένες χωρικές επενδύσεις. Ένα εργαλείο που ξεκίνησε δειλά-δειλά το 14-20, αποκτά άλλη λογική και μπορεί να αποτελέσει χρήσιμο χρηματοδοτικό εργαλείο και όχι μόνο για τις περιφέρειες και τους δήμους. Σύστημα διαχείρισης και ελέγχου. Υπόθηκε και πριν από τους 2 συναδέλφους, ένα πολύ ισχυρό, σταθερό σύστημα διαχείρισης και ελέγχου, με πολύ καλή δομή, με αρχή, μέση, τέλος και το οποίο υπηρετείται από έμπειρους συναδέλφους. Τι δεν πηγαίνει καλά? Γραφειοκρατικές διαδικασίες. Το ακούμε. Πολλές φορές όμως αυτές οι γραφειοκρατικές διαδικασίες επιδεινώνονται από τις ίδιες τις εθνικές αρχές. Και θα πω 2 παραδείγματα. Διαχείριση κρατικών ενισχύσεων, που αφορά περισσότερο τις εθνικές αρχές, αλλά και ζητήματα που τέθηκαν από την Επιτροπή όσον αφορά την ολιστική προσέγγιση των υδάτων, κάτι που οδήγησε σε σημαντικές καθυστερήσεις στην έκδοση αντίστοιχων προσκλήσεων. Ανταγωνισμός με το Ταμείο Ανάκαμψης. Πολλά μπορούν να υποθούν εδώ, υπόθηκαν ήδη. Και μάλιστα αυτό είναι ακόμα πιο σημαντικό, λαμβάνοντας υπόψη ότι στην πρόσφατη παρέμβαση του Αντιπροέδρου του ΦΥΤΟ ζητήθηκε συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα για τα έργα του Ταμείου Ανάκαμψης που δεν θα ολοκληρωθούν μέχρι το 2026. Εμείς το βλέπουμε συμπληρωματικά και όχι ανταγωνιστικά. Και ανταπόκριση στις νέες απαιτήσεις. Στην περίοδο της πανδημίας πράγματι η πολιτική συνοχή ανταποκρίθηκε. Θα πρέπει να δούμε πώς θα μπορεί να ανταποκρίνεται σε κάθε μία αναμενόμενη ή μη καινούργια κρίση. Και πάμε στις προοπτικές. Με ιδιαίτερο ενδιαφέρον διαβάσαμε την πρόταση του Αντιπροέδρου για την αλλαγή, τον εξυγχρονισμό της πολιτικής της συνοχής. Εμείς ως Περιφέρεια Αττικής, παρά τους υψηλούς ρυθμούς απορρόφησης και ενεργοποίησης, όπως είδατε, είμαστε θετικοί στο να ανταποκριθούμε στις νέες προοπτικές και στις νέες προκλήσεις, όπως είναι το affordable housing, όπως είναι η χρηματοδότηση για δράσεις για την άμυνα και την ασφάλεια, όπως είναι η βελτιστοποίηση των παρεμβάσεων για την κλιματική αλλαγή και για τα ύδατα. Πρέπει οπωσδήποτε να βελτιστοποιήσουμε και να
μεγιστοποιήσουμε την αποδοτικότητα των έργων σε δύο επίπεδα. Αφενός επιλέγοντας έργα τα οποία έχουν το μεγαλύτερο δυνατό θετικό αποτύπωμα στους πολίτες και αφετέρου δίνοντας και την παράλληλη τη δημοσιότητα και την ενημέρωση του κοινού. Και όλα αυτά αποτελούν ένα μόρφωμα, ένα πρόπλασμα για τη συζήτηση που έχει ξεκινήσει για τη νέα πολιτική της συνοχής, στην οποία όλοι πρέπει να είμαστε ενωμένοι και η Περιφέρεια Αττικής έχει τη δική της θέση σε αυτό. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.